Δίπλο. Δεν το σωστό. Μην κοιτάς το κόσμο, θα δεις όλους έξω. Κοίτα εκεί, κοίτα. Κατάλαβες. Еще раз, Ань. Άννα. Και αυτό το λέω. Солнышко. Ξεκίνα από. Ναι, μην φάσεις τόσο μακριά, γιατί να μην σε εκεί ξανά, άλλη μία. Ναι, μόνο. Από όρθια. Έτσι, το στόχαρες εδώ. Έτσι, τα χέρια. Τα χέρια πάνε. Έτσι. Έτσι, έτσι, Μέσα δεν πειράζει.